βραβείο είναι το Great in Taste για το νέο μας προϊόν Choco Beats Brownie. Είναι μια καινούργια σειρά που λανσάρουμε, παρότι είμαστε μια παραδοσιακή επιχείρηση στα κουφέτα, λανσάρουμε μια καινούργια σειρά στα σούπερ μάρκετ. Είναι το τελευταίο προϊόν αυτής της σειράς. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε εδώ πέρα σήμερα, γιατί ταυτόχρονα με αυτή τη βράβευση είναι και μια χρονιά ορόσημη για μας, καθώς το νέο μας εργοστάσιο στο Πολυτεχνείο Αττικής ξεκίνησε λειτουργία πριν από 3 μήνες μόλις, το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο ορόσημο για την εταιρεία. Έχουμε μια συνταγή για ένα προϊόν. Η συνταγή λοιπόν για να βγει αυτό το προϊόν τι είναι? Αγάπη, πάθος, καινοτομία και ομάδα. Αν δεν έχουμε την ομάδα, δεν φτάνουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Και εγώ είμαι πάρα πολλά χρόνια στην εταιρεία και μόνο με την ομάδα έχουμε φτάσει εδώ. Είναι εκθετικά καλό το αποτέλεσμα. Είμαι πολύ περήφανη, πραγματικά.